Γεια σε όλους και καλώς ήρθατε στο κανάλι. Στο σημερινό βίντεο ψεκάζουμε τις ελιές με χαλκό. Είμαστε με το Fiat 450, έχουμε βάλει πίσω την τουρμπίνα και μόλις τελειώσαμε τον ψεκασμό, ρίξαμε πριν λίγο το τελευταίο βίντεο. Επειδή οι θερμοκρασίες είναι υψηλές αυτή την περίοδο, χρησιμοποίησαμε ιοντικό χαλκό και επίσης ρίξαμε και ένα διαφυλικό λίπασμα με βόρειο ψευδάργυρο και αμινοξέα. Αυτό για να ενισχύσουμε την ανθοφορία και την καρπόδεση. Η εποχή που κάνουμε το χαλκό είναι λίγο αργά φέτος, αλλά έχει πάει και ο καιρός πίσω, είχε κρύα, είχε βροχές, είχε αέριδες, οπότε δεν μπορούσαμε να ψεκάσουμε πιο νωρίς, αλλά και τώρα είμαστε σε αποδεκτά όρια. Τα δέντρα είναι σε καλή κατάσταση, πιστεύω ότι θα έχουμε μια πλούσια ανθοφορία και αν όλα πάνε καλά, μια καλή καρπόδεση. Η χρονιά δείχνει φέτος να είναι καλή. Περσινή ήταν μέτρια, πρόπερση ήταν πολύ καλή χρονιά. Θα δείξει. Αν βοηθήσει ο καιρός, μέχρι στιγμής έχει πάει καλά. Από εδώ και πέρα θα παρακολουθούμε τις ελιές συνέχεια για τυχόν ασθένειες, μυκητολογικές και εντομολογικές. Σε λίγο καιρό θα αρχίσουμε να ψεκάζουμε για πυρηνοτρίτη και βαμβακάδα, λίγο πριν ανθίσουν τα δέντρα. Σύντομο βίντεο για να σας ενημερώσω για τις εργασίες. Θα εξακολουθήσουν κι άλλα βίντεο μέσα στο καλοκαίρι με την πρόοδο της παραγωγής. Γράψτε μου στα σχόλια από ποια περιοχή είστε
και τι πιστεύετε για τη φετινή ελαιοκομική περίοδο. Θα είναι καλή χρονιά ή θα είναι μια μέτρια? Αν σας άρεσε το βίντεο, πατήστε like και κάντε εγγραφή στο κανάλι. Τα λέμε. Γεια σας.